Περπατώ στο κοινοκομείο Ρόδου. Ένιωσα ένα σφιξίμα στην καρδιά. Στο κοινοκομείο. Πονούσε η καρδιά σου όταν έβλεπες όλα αυτά τα ζώα και να σε παρακαλάνε να τα πάρεις σπίτι σου. Όλα τα σκυλάκια έμοιαζαν σαν να σε κατέβω για μια αγκαλιά. Πικάκια, κόκκερ, γκριφόνι, Τα κουτάβια με τις ίδιες μητούλες τους, τα σιδερώτες από το κοινοκομείο δεν πρόκειται να ξεχάσω Αυτό που μου έκανε εντύπωση στο κοινοκομείο ήταν ότι κάθε Δεν μπορούσε να ξεχωρίσει κανένα. Ήταν τουλάχιστον το νοσοκομείο έχει τη δικιά του ιστορία. Πολλά είχαν εγκαταλειφθεί από τα αφεντικά του και είχαν Πώς να ξεχωρίσεις κάποιο ζωάκι. Απλώναμε το χέρι μας και μαζεύονταν δεκάδες γλωσσίτσες στο σημείο. Υιοθετούμε ένα σκυλάκι και θεωρούμε ότι είναι μια κοσμητικό αξεσουάρ που μπορεί σίγουρα πολλά σκυλάκια είχαν αυτή την εμπειρία. Μην ξεχνάτε, δεν είναι Βοήθητα και πληγωμένη αδέσποτη που βρήκε όμως το δικό της σπίτι και τώρα είναι γης. Βρίσκεται ένα ζωάκι στο παιδί σας. Πάρτε το από το κοινοκομείο Φιλοζωική Ρόδου. Μην μπείτε στο πειρασμό να αγοράσετε από pet shop. Υπάρχουν εκατοντάδες σκυλάκια που σας περιμένουν στα κοινοκομεία Ρόδου να τα πάρετε. Και μάλιστα δωρεά. Γιατί μόνο έτσι θα δώσετε λύση στο πρόβλημα. Δηλαδή θα συμβάλλετε ώστε να μειωθεί ο υπερπληθυσμός των αδέσποτων που υπάρχουν στο νησί. Επίσης, μην ξεχνάτε ότι μπορείτε να προσφέρετε θελοντική εργασία στις φιλοζωικές οργανώσεις και να κάνετε δωρεάν Ρώτησε για να τοποθετήσετε το σπιτάκι του νέου σας φίλου. Μην ψάχνετε να βρείτε δικαιώσεις που είναι χίλιοι και καλοί. Πολλά από τα σκυλάκια της γειτονιάς. Πάντως, εάν βρείτε ένα ορφανό ή τραυματισμένο ζώο που άθελά τον επιθετικό, επικοινωνήστε Δεν θα το πράξει βίας απέναντι στα ζώα είναι κακοποίηση. Πρέπει όλοι μας να σεβόμαστε τα ζώα, γιατί είναι ευαίσθητα όντα. Γι' αυτό ξεκινώντας πρώτη λέω, δείξε τη στοργή σου και την αγάπη σου στα δέσποτα. Είμαστε όλοι υπεύθυνοι για τα αδέσποτα. Η φιλοζωία δεν είναι μόνο για το ζώο. Βοήθησε τα αδέσποτα και μην τους κλείνεις την πόρτα. Ποιος είπε ότι δεν νιώθει μοναξιά τις κρύες νύχτες του χειμώνα. Έχει την ανάγκη σας και ζητά την προστασία σας. Αν σας θλίψει την διαφορά κάποιων ανθρώπων απέναντι στα δέσποτα και τις δυσκολίες που αντιμετωπίζουν καθημερινά. Αν ήμουν αδέσποτο, θα ένιωθα ανασφάλεια. Γιατί Θα σκεφτόμουν τι κακό έχω κάνει ώστε να μην με θέλει κανείς. Αν ήμουν αδέσποτο θα ένιωθα δυστυχία γιατί θα τριγυρνούσα στους δρόμους. Ναι, σε στήρωση των αδέσποτων. Βοήθησε κι εσύ ώστε να μειωθεί το πρόβλημα και ενημερώσου. Τη φίλη σου μην παρατάς, στον δρόμο ποτέ μην την πετάς. Φαντάσου να ήσουν εσύ, δαντούλα χαμένη μέσα στη βροχή. Φαντάσου να σε κυνηγούν, να σε πατάνε, να σε σπρώχνουν και να σε πονούν. Φαντάσου να ήσουν εσύ, ψυχούλα διωγμένη και μοναχή. Ψυχούλα διωγμένη και μοναχή. Wow, wow, miau, miau.